Παρακαλώ, Πηλίδης. Καλησπέρα σας. Ποιον θέλετε? Λέγομαι Βασίλης Καρατζόγλου. Ναι. Δεν ξέρω αν σας λέει τίποτε το όνομά μου. Όχι. Είμαι ο γιος του Αριστίδη Καρατζόγλου, του γιατρού. Μάλιστα. Δεν σου λέει δηλαδή τίποτε η ιστορία του γιατρού Καρατζόγλου? Πείτε μου σας παρακαλώ, δεν σας γνωρίζω. Ο Βασίλης Καρατζόγλου. Ναι, ποιον θέλετε? Ο Αριστίδης Καρατζόγλου είχε 2 παιδιά. Ένα αγόρι και ένα κορίτσι, τα αγαπούσε πολύ. Ξέρετε που ακριβώς παίρνετε? Μην ανησυχείτε για μένα, είμαι πολύ καλά. Τι ακριβώς θέλετε? Μήπως υπάρχει καμιά υπηρεσία που θα μπορούσε να με πληροφορήσει? Για ποιο πράγμα? Τι έγινε με τον πατέρα μου, τι ξέρεις? Πήρατε σε διαφημιστική εταιρεία. Κρίμα να μην σε καταλαβαίνω και δεν λες τόσο όμορφα. Παρακαλώ, Πηλίδης. Δεν είμαι αυτός που νομίζεις. Τι ακριβώς θέλετε, μπορείτε να μου πείτε? Έχετε δίκιο, Δεσποινής. Μήπως υπάρχει καμιά υπηρεσία που θα μπορούσε να με πληροφορήσει? Ορίστε. Χαίρετε. Χαίρετε. Μαζί μιλήσαμε πριν. Ναι, για πείτε Ο μου. Βασίλης ο Καρατζόγλου. Ναι, τι ακριβώς ζητούσατε? Καλώς ήρθατε στο τηλεφάρσετινγκ του Star FM, ο Αντώνης. Αχ, θα σε σκίσω βλαβογελάκι. Ναι. Δεν καταλαβαίνω. Ρε παιδί μου, άλλαξες και τη φωνή. Πώς την αλλάζεις τη φωνή, παιδάκι? Κρίμα να μην σε καταλαβαίνω και δεν λες τόσο όμορφα. Παρασκευή και 13 βλαβογελάκι. Δεν είμαι αυτός που νομίζεις. Αχ, θα τον κλείσω. Δεν μιλάω. Και εκεί. Φοβάμαι θα το κλείσω. Γιατί, πουλάκι μου? Έχετε δίκιο, Δεσποινής. Το σταματάω. Άντε καλημέρα. Άντε, καλημέρα. Δώσε φιλιά σε όλες. Ναι, ναι, έγινε. Γεια.